Στην Ελλάδα, με τη χλωρίδα των 6.000 και πλέον ειδών, τα 1.000 είναι ενδυμικά, όπως π.χ. η μαστίχα της Χίου, η σταφίδα της Κορίνθου, το σταμναγκάθι και το δίκταμο της Κρήτης. Στην Άξο, εκτός από τις πατάτες, ευδοκιμεί και το κίτρο. Κατ' εντολή όμως της Μέρκελ, μας έφεραν ένα ψεύτικο φυτό με σιδερένιες ρίζες και γυάλινα άνθη, τα φωτοβολταϊκά. Γέμισε η Ελλάδα με αυτό το σιδερένιο φυτό που εκτόπισε καλλιέργειες που μας εξασφάλιζαν ελαιόλαδο, οπωροκυπευτικά και σιτηρά. Τι θα κάνετε για να επανέλθει η καλλιεργήσιμη γη στον προορισμό της? Θα έρθείτε μαζί να ξεριζώσουμε αυτό το σιδερένιο φυτό? Δεύτερη ερώτηση. Ως Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης στην Ιρλανδία κάνατε μεταρρυθμίσεις που οδήγησαν στη μείωση των κονδυλίων για το πρόγραμμα Leaders. Τι θα κάνετε τώρα ως Επίτροπος για την ενίσχυση αυτού του προγράμματος? Certainly during the course of my time as Minister in Ireland, I certainly tried to reduce the administration. Εγώ προσπάθησα να μειώσω γενικότερα τις γραφειοκρατικές επιβαρύνσεις. Ξέρω και ότι υπάρχουν περαιτέρω προβλήματα για τις νησιωτικές περιοχές. Υπάρχουν ξεχωριστά προγράμματα για τις νησιωτικές περιοχές και κάποια επιμέρους προβλήματα θα τα εξετάσουμε εφόσον μπορεί να επιληθούν. Και για τις απότερες περιφερειακές περιοχές και για τα νησιά. Τώρα το πρόβλημα το συγκεκριμένο στο οποίο αναφερθήκατε φυσικά δεν το γνωρίζω, αλλά ίσως θα πρέπει να το συζητήσουμε για να βρεθεί μια λύση. Bardzo dziękuję. Proszę o zabranie głosu.